εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Τι επαύριον ήττησες τη μετά Παρασκευή, συνήχθησαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι προς Πιλάτων λέγοντες, Κύριε, εμνήστημεν ότι εκείνος ο πλάνος είπε «Έτι ζω». Μετά 3 ημέρας εγείρομαι και έλευσον ούν ασφαλιστήνε των τάφων έως της 3ης ημέρας, μήποτε ελθόντες οι μαθηταί αυτού, νυκτός κλέψος ειν αυτόν, και είπωσι το λαό, ηγέρθη από των νεκρών, και έστε η εσχάτη πλάνη, χείρον της πρώτης. Έφυγε αυτής ο Πιλάτος, έχετε κουστοδίαν, υπάγεται ασφαλίσαστε ως είδατε. Οι δε πορευθέντες εισφαλίσαντων των τάφων σφραγίσαντε στο λίθο. Μετά εις κουστοδία αγαθόν το εξομολογήστε το Κυρίο και ψάλλει το όνομα σου ύψιστε, του αναγέννη το πρωί το ελαιό σου και την αληθειά σου κατά νύχτα. Αμήν άιστος Θεός, αίσιος, αίσιος, αίσιος μας, αίσιος, αίσιος, αίσιος μας, άιστος Θεός, αίσιος, αίσιος μας, δόξα Πατρί και Υιό και Υιός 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 και Υι